Παλάσι είναι πολύ συγκεκριμένες οι πρόβες, πρέπει εδώ να είμαστε έτοιμοι. Γι' αυτό προσπαθώ εδώ να δοκιμάσω εντελώς το έργο, δηλαδή να έχουμε μια κανονική παράσταση, βάζοντας καλά, όχι τα ίδια επίπλα, αντίστοιχα και προσπαθώντας να κάνουμε τις ίδιες κινήσεις. Και έρχεται μια μέρα που έρχεσαι στο θέατρο που τα σκηνικά γίνονται μια πραγματικότητα. Και φεύγεις από το σκιαγραφημένο πάτωμα και έρχεσαι και το τρένο. Αυτό δεν υπάρχει στην παράσταση, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι, γιατί αυτό το βάθρο είναι δικό μου, Θοδωρή. Φύγε από εδώ. Έναρξη. Πάνω σε αυτό το βάθρο, με ένα γιουκαλίλι και με την περούκα όμως. Και γίνεται το φυσάει και τα λοιπά στην παράσταση. Πιστεύω ότι είναι μια πολύ πλούσια παραγωγή για τις εποχές τις δύσκολες τις οποίες ζούμε. Έχει υπέροχα σκηνικά του Γιώργου του Καβαλά και Γιάννη Μουρίκη. Όσο εσείς βλέπετε την παράσταση αυτή, εδώ από πίσω γίνεται άλλη μία παράσταση. Γίνεται το τρελό. Εδώ ουσιαστικά δεν βλέπετε την απομυθοποίηση στα παρασκήνια. Βλέπετε πώς δημιουργείται ο μύθος. Αν δεν υπήρχαν οι άνθρωποι αυτοί για να μπορούν να τα στείλουν σε χρόνο σχεδόν μηδενικό, γίνονται οι αλλαγές με το πιο τεχνικά άρτιο τρόπο, ο κόσμος δεν θα απολάμβανε. Υπάρχουν χιλιάδες τεχνικοί, αλλά Κώστα μου να σε γνωρίσω λίγο στο κοινό. Κώστας, αγαπημένος τεχνικός, λατρεμένος. Όλη η τεχνική του Παλάσι είναι εξαιρετική. Δεν έχω δει καλύτερους, το λέω αλήθεια. Μιλάμε για επίπεδα εξωτερικού δηλαδή, βάσια. Εδώ, αρχηγός σκηνής, αλλά βάσια. Εδώ είναι τα θεμέλια της παράστασης. Εδώ είναι το Σικάγο, πόλη, που παίζει στην αρχή, που ξεκινάει η παράσταση από το Σικάγο και μετά πηγαίνουμε στο Μαϊάμι και με το που φτάνουμε Μαϊάμι, όλα κατεβαίνουν, γίνεται Μαϊάμι το σκηνικό. Μόλις βγαίνει το κότερο, βγαίνουν και από εδώ κάτι πανιά. Τα βλέπετε? Οι χώροι για το θέατρο είναι πάντοτε λιγότεροι από ό,τι μπορεί να φανταστεί οποιοδήποτε. Νομίζω ότι και εγώ έχω κάνει ό,τι καλύτερο μπορώ. Έχουμε πολλά σύνολα κοστούμιων, ομάδες, ενότητες, δηλαδή αισθητικές, χρωματικές. Είναι μια πλούσια παραγωγή πραγματικά και πολύ προσεγμένη σε κάθε λεπτομέρειά της, πιστεύω, από κάθε άποψη. Και εδώ πέρα βέβαια αυτή η κουίντα γίνονται οι γρήγορες αλλαγές. Επειδή υπάρχουν πάρα πολύ γρήγορες αλλαγές, δηλαδή εγώ από άντρας γίνομαι γυναίκα, δεν προλαβαίνω να ανέβω στο καμαρίνι μου, δηλαδή τόσο. Και εδώ γίνονται οι αλλαγές, όχι μόνο οι δικές μου, αλλά και των συναδέλφων μου. Με τον Αλέξη τον Πρίφτη σας μίλησα. Αλέξη Πρίφτης. Τι να πω τώρα για τον Αλέξη. Μας έχει υποστεί, ήθελε δεν ήθελε. Μας έμαθε να τραγουδάμε, μας έμαθε να μπαίνουμε σωστά τα τραγούδια. Διευθυντής ορχήστρας δεν χρειάζεται να σας το πω αυτό. Γιατί κάνεις έτσι, Γιατί κάνεις εφέ? Είναι ο Αλέξιος Πρίφτης. Αλέξιος. Αν η Ζέτα παντρευτεί, θα λέγεται Πρίφτη Woman. Βρισκόμαστε στο πίτι της ορχήστρας για το Sugar, ή μερικοί το προτιμούν καυτό. Είμαστε έτοιμοι να παίξουμε, έχουν γίνει καινούργιες ενορχιστρώσεις στο έργο. 9 μουσικοί παίζουν ζωντανά κάθε βράδυ. Τη μουσική του Jules Stein, που έχει γίνει γνωστό στην Αμερική πολλά έργα όπως το Funny Girl που έχει γράψει το Don't Rain My Parade. Έχει γράψει υπέροχη μουσική για το μερικοί το προτιμούν καυτό και εμείς κάθε βράδυ το διασκεδάζουμε και περνάμε πάρα πολύ ωραία. Εδώ είναι η ορχήστρα, τα παιδιά ετοιμάζονται. Έχουμε 9 μέλη. 9 μέλη. Drums, μπάσο, πιάνο, keyboard, 2 τρομπέτες, τρομπόνι και 2 σαξόφωνα. Μετά από 2,5 μήνες πρόβες έχουμε φτάσει στο Παλάς και το όνειρο του κάθε συντελεστή θα γίνει πραγματικότητα. Θα μπουν τα κοστούμια, θα έρθουν τα φώτα, θα γίνει μια μαγική παράσταση, πάντα με την καθοδήγηση του Σταμάτη. Σας αφήνω να την απολαύσετε.